Συνάδελφοι, γεια σας. Να σας παρουσιάσω την Τζόρτζια τη Μακρυγιάννη, τον Πάνο τον Πανταζόπουλο. Είμαι ο Γιάννης ο Τράπαλης και είμαστε και οι τρεις μέλη της Ανεξάρτητης Οδοντιατρικής Φωνής. Θα θέλαμε αρχικά να σας πούμε ποιοι είμαστε. Η Ανεξάρτητη Οδοντιατρική Φωνή ξεκίνησε πριν από 3 χρόνια, το 2011, από μια παρέα ελεύθερων επαγγελματιών οδοντιάτρων και έλαβε μέρος στις εκλογές για την ανάδειξη Διοικητικού Συμβουλίου στον Οδοντιατρικό Σύλλογο Αττικής. Σε εκείνες τις εκλογές καταφέραμε και εκλέξαμε μέλος στο Διοικητικό Συμβούλιο. Πλέον, 3 χρόνια μετά, είμαστε πολύ περισσότεροι και στοχεύουμε σε μια σοβαρή αλλαγή της πορείας τόσο του Συλλόγου, όσο και των τεκτενόμενων στο επάγγελμά μας. Εμείς ζητούμε να έρθετε μαζί μας.